παρέμβαση είναι η θέση της γυναίκας στο μουσουλμανικό κόσμο. Επιλέξαμε το συγκεκριμένο θέμα, καθώς αποτελεί ένα ζήτημα που διαχέεται σε διάφορες πτυχές της ζωής των γυναικών, επηρεάζοντας και διαμορφώνοντας τις Ισλαμικές κοινωνίες. Παρακάτω, βλέπουμε έναν χάρτη, ο οποίος δείχνει ότι ο Ισλαμισμός αποτελεί τη δεύτερη πολυπληθέστερη θρησκεία όλου του κόσμου. Όσον αφορά τα ιερά κείμενα αυτής της θρησκείας, το κύριο κείμενο είναι το Κοράνι. Το Κοράνι είναι γεμάτο με στίχους που μιλούν για τις γυναίκες, κάτι που δείχνει την τιμητική θέση που έχει το Ισλάμ για αυτές. Υπάρχει ένα κεφάλαιο με το όνομα γυναίκες, μάλιστα είναι ένα από τα μεγαλύτερα. Το Κοράνι είναι γεμάτο με στίχους που μιλούν για τις γυναίκες, κάτι που δείχνει την τιμητική θέση που έχει το Ισλάμ για αυτές. Όπως μπορείτε να δείτε και στην παρουσίασή μας, έχουμε μία φωτογραφία του Κορανίου. Υπάρχει ένα κεφάλαιο με το όνομα γυναίκες στο Κοράνι, το οποίο είναι ένα από τα μεγαλύτερα. Στο Κοράνι και στη Σούνα επαναλαμβάνεται πολλές φορές ότι οι γυναίκες και οι άντρες είναι ίσοι μπροστά στο Θεό και ότι το Ισλάμ δίνει τη δυνατότητα στις γυναίκες να συμμετάσχουν σε νέα πεδία δραστηριοτήτων. Παρ' όλα αυτά, παρατηρούμε ότι στις αραβικές χώρες εισάγονται πάρα πολλοί άτυποι νόμοι γνωστοί ως Σαρία, οι οποίοι είναι ιδιαίτερα καταπιεστικοί, διότι βασίζονται κυρίως σε ανθρώπινες παρερμηνίες των ιερών κειμένων και όχι στο Ισλάμ. Η θρησκευτική εξουσία έχει έντονα παρεμβατικό ρόλο στην νομοθεσία και υπερβαίνει ακόμα και την νομοθετική εξουσία. Αυτή η κατάσταση εξασφαλίζει τη σταθερότητα του Ισλαμικού κράτους. Έτσι, διατηρείται η πατριαρχία και δεν δημιουργούνται εντάσεις και διαμαρτυρίες. Εδώ βλέπουμε τα δικαιώματα που είχαν οι γυναίκες πριν και μετά την Ισλαμική Επανάσταση του 1979. Είχαν ίσα δικαιώματα στο γάμο και στο διαζύγιο με νόμο από το 1969 και το δικαίωμα ψήφου που χορήθηκε το 1963. Γενικότερα, είχαν πρόσβαση στην εκπαίδευση, την πολιτική και τη δημόσια ζωή. Πιο συγκεκριμένα, η Ισλαμική Επανάσταση πραγματοποιήθηκε στις 8 Μαρτίου 1979 με μία ιδέα, την ελευθερία των γυναικών. Παρ' όλα αυτά, η κατάληψη της εξουσίας από τον Χομεϊνί οδήγησε τις Ιρανές γυναίκες να διαδηλώσουν ακόμα πιο έντονα, γιατί φαινόταν ότι η Επανάσταση στρέφεται εναντίον τους. Τελικά, με την Επανάσταση, τα δικαιώματα των γυναικών περιορίζονται ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, υποχρεώνονται να συμμορφωθούν με νέους κανόνες σχετικά με το ντύσιμο, τη συμπεριφορά και τις δραστηριότητές τους στην κοινωνία. Όσον αφορά τις πιο φανατικές μουσουλμανικές χώρες, με κριτήρια και θέση που έχουν οι γυναίκες αυτές, κάποιες είναι οι εξής. Το Πακιστάν είναι η τέταρτη πιο επικίνδυνη χώρα στις διακρίσεις και τις επικίνδυνες πρακτικές και η πέμπτη χώρα στην κατάταξη για τη σεξουαλική και την ενδοοικογενειακή βία. Το Ιράν, παρόλο που αποτελεί μία από τις πιο φανατικές μουσουλμανικές χώρες, με αφορμή την τραγική δολοφονία της νεαρής Μάχσα Αμινή το Σεπτέμβριο του 2022, υπήρξαν σημαντικές αλλαγές στη ζωή των γυναικών στο Ιράν. Καταργήθηκε η αστυνομία ηθών και συγχρόνως οι γυναίκες μπορούν να κυκλοφορούν ελεύθερα, χωρίς το υποχρεωτικό χιτζάπ. Η Νιγηρία είναι η τέταρτη πιο επικίνδυνη χώρα για τις γυναίκες όσον αφορά το τράφικινγκ. Ανθρωπιστικές οργανώσεις έχουν καταγγείλει το στρατό της χώρας για βασανιστήρια, βιασμούς και φόνους αμάχου. Στο Αφγανιστάν, από τότε που κατέλαβαν την εξουσία οι Ταλιμπάν, ισοπεδώθηκε κάθε δικαίωμα των γυναικών σε όλες τις πτυχές της ζωής τους. Τέλος, η Σομαλία είναι η τρίτη πιο επικίνδυνη χώρα για τις γυναίκες σε ό,τι αφορά την πρόσβαση σε δομές υγείας και την έκθεση σε επικίνδυνες παραδοσιακές και πολιτιστικές πρακτικές. Παρόλα όσα αναφέρθηκαν παραπάνω, υπάρχουν γυναίκες πρότυπα που μάχονται για τα δικαιώματα των γυναικών, αποτελώντας έτσι μέρη του κινήματος του Ισλαμικού φεμινισμού. Χαρακτηριστικά παραδείγματα αποτελούν η Μαλάλα Ιουσαφζάη και η Ναργκίς Μοχαμντή. Όλα ξεκίνησαν με αφορμή το γνωστό σε όλους που συνέβη το πρωί της 1 Σεπτεμβρίου του 2012, όταν ένας άντρας πυροβόλησε τη Μαλάλα στο κεφάλι με αποτέλεσμα να τραυματίσει πολύ σοβαρά.
Αρχικά, σχετικά με το έργο της Γιουσεφζάη, η Μαλάλα είναι πακιστανή ακτιβίστρια και αγωνίζεται για το δικαίωμα των κοριτσιών στην εκπαίδευση. Επίσης, εκφράζει τις απόψεις της σχετικά με το δικαίωμα των κοριτσιών στη μόρφωση σε ανώνυμο blog, υποστηρίζοντας ότι είναι αναγκαίο να πηγαίνουν στο σχολείο. Τέλος, η ίδια έχει βραβευτεί το 2013 με το βραβείο Ζαχάροφ και ένα χρόνο μετά με Νόμπελ Ειρήνης. Μία ακόμα γυναίκα πρότυπο αποτελεί η Ναργκίς Μαχαμντή. Είναι η Ιρανή ακτιβίστρια, η οποία μάλιστα κατέχει το αξίωμα του Αντιπροέδρου του Κέντρου Υπερασπιστών των Ανθρώπινων Δικαιωμάτων. Σχετικά με το έργο της, η Ναργκίς είναι μέλος του κινήματος για τα ανθρώπινα δικαιώματα και παράλληλα αρθρογραφεί με σκοπό την υποστήριξή τους. Μία επίσης σημαντική πληροφορία αποτελεί η παρουσία της στην εκστρατεία κατά της θανατικής ποινής. Η πλειονότητα των γυναικών στο μουσουλμανικό κόσμο δέχονται καταπίεση από το αντίθετο φύλο. Σε αυτές τις χώρες, η θρησκεία και η παράδοση αποτελούν δύο σημαντικούς που διαμορφώνουν τη δύσκολη κατάσταση της γυναίκας. Στο Ισλάμ παρατηρείται μια σταδιακή χειροτέρευση της θέσης των γυναικών, οδηγώντας σε έναν ακραίο περιορισμό των δικαιωμάτων τους. Επίσης, υπάρχει απουσία διαχωρισμού θρησκευτικής και πολιτικής εξουσίας, καθώς ορισμένες φορές η θρησκευτική εξουσία υπερβαίνει υπάρχει η παρεμηνία των ιερών κειμένων. Όπως βλέπουμε και στην εικόνα, η οποία αναφέρει ότι τα δικαιώματα των γυναικών είναι ανθρώπινα δικαιώματα. Είναι σημαντική η αναγνώριση των γυναικών που αγωνίζονται για τα δικαιώματά τους, καθώς αποτελεί σημαντικό βήμα προς την επίτευξη αυτού του στόχου. Επιπλέον, όλα τα παραπάνω υπογραμμίζουν την ανάγκη για ευαισθητοποίηση, διάλογο και ενίσχυση των προσπαθειών για μια πιο ισότιμη θέση των γυναικών στον μουσουλμανικό κόσμο. Ευχαριστούμε.